Κύριε Τρίφωνα, Κύριε Τεοκλή, πώς νιώθεις? χάλια. Που είσαι μαζί μου γενικά. Που είμαι μαζί σου, ναι. Προκαλείς μου μια αίσθηση. Εντάξει. Θέλω να χαλαρώσεις και για τα επόμενα 45 λεπτά θα υποστείς τις ερωτήσεις μου και θα πούμε για το Σισάν Μαχαζί, ναι. Ναι. Super Action νομίζω. Ναι, κάπως έτσι το λαλούμε. Οκ. Και βρισκόμαστε που είμαστε. Τώρα είμαστε Παραλίμνη, αλλά το κατάστημα είναι στα όρια Παραλιμνιού Δερίνιας, είναι Δερίνια. Μάλιστα. Είναι ένα τεράστιο μαχαζί από ό,τι θυμούμε. Αρκετά μεγάλο μαχαζί. 1.300 τετραγωνικά. 1.300 τετραγωνικά και πόσα πράγματα έχει μέσα? Έχει πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή εντάξει. Τα παιχνίδια, Ναι. τα εποχιακά που είναι ήδη θαλάσσης, αν είναι Πάσχα, είναι τα πασχαλινά, αν είναι καρναβαλιά, είναι τα καρναβαλίστικα. Έχουμε το sportswear που ρουχισμός sports, παπούτσια, αθλητικά και sports, δηλαδή μπάλες, είδη γυμναστικής, είδη κατασκήνωσης. Ξεκίνησε που πάντα έτσι πολλά πράγματα. Ας με να πω και το τελευταίο, τα είδη αλληλείας, τα ψαρικά που λέμε, είδη κατάδυση. Μάλιστα. Ψάρι, μπάτσες, ψάρεμα. Επίαινα παλιά από μητσής, αλλά τώρα δυστυχώς δεν υπάρχει χρόνος. Και ήταν που πάντα έτσι με άλλο, πόσα χρόνια είναι το μαχαζί? Κοίταξε, το μαχαζί έγινε το 90. Βασικά να σου εξηγήσω, είναι τέλος άρκεψε. Δηλαδή ο παπάς μου ήταν παλιά μαύρος. Ήταν franchise του μαύρου. Ξέρουμε τον μαύρο στη Λευκοσία. Ανάμεσα ήταν μαύρος και λαλούν τους ευκείς άσπρος. Ναι, είναι άσπρος ο παπάς μου. Και είμαστε franchise του μαύρου μέσα στο Παραλίμνη που το 85, δεν κάνω λάθος, μέχρι και το 90, τη δεκαετία του 90. Ο μαύρος έχει παρόμοια γκάμα προϊόντων. Μετά έγινε και τον GS Action, George Σάρδαλος ο παπάς μου. GS Action. Ναι. Που ήμασταν προς το δρόμο που πάνε Αγιανά, πάνε ένα μαχαζί μικρό σχετικά. Ύστερα ήμασταν στη Λεωφόρο Πρωταρά το 1996, πήγαμε στη Λεωφόρο Πρωταρά με ένα πιο μεγάλο μαχαζί που ήταν το Super Action και το 2016 ήρθαμε ποτά με το... Άρα ήταν βήμα-βήμα η εξέλιξη. Ήταν ένα βήμα η εξέλιξη που ευτυχώς πάει καλά. Εσύ πότε που σου μητσείς, όχι τώρα πόσο είσαι? Που μου μωρώ πάντα ήμουν με σύντο μαχαζί, να εξυπηρετώ κόσμο, μεγάλωσα με σύντο μαχαζί. Είσαι 6-7 χρονών, ήσουν πάλι μες στο μαχαζί? Ναι. 6-7 χρονών μπορεί να εξυπηρετούν πελάτες που ήδη κατάδυσης, που τα πάντα, που τότε, αλλά παραπάνω έπαιζα πας στο PlayStation. Πότε που έβλεπες την εξέλιξη σιγά σιγά εντάλλως ένιωθες? Τι εννοείς? Που ξεκίνησε από πιο μητσί μαχαζί, μεγάλωνε, εντάλλως. Πότε καταλάβες ότι ρε μα, το πράγμα είναι ζώπο το πράγμα, επειδή μητσί δεν καταλάβεις. Ναι, που είσαι μητσίς παίρνεις κάποια πράγματα δεδομένων, αλλά με το που μεγαλώνεις, ειδικά και μπαίνεις μες στην εφηβεία και θωρείς, ας πούμε, λίγο τέλος λειτουργεί μια επιχείρηση, τέλος προχωρά μια επιχείρηση, τέλος φτιάχνει πάνω μια επιχείρηση. Αρκεύει και όσο μεγαλώνεις και χτιμάς και νιώθεις και λίγο τυχερός που ξέρεις. Ήμουν τυχερός που μπήκαμε σε μια οικογενειακή επιχείρηση που σου διά μια ασφάλεια, ας πούμε. Μπορείς να πάρεις έναν πράγμα και το εξελίξεις. Και όπως είναι ασφάλεια, όπως είναι και ευθύνη. Τεράστια. Ναι, άρα πότε που έπιασες. Βασικά λογικά ως τα 18 ήσουν... Σπούδαζα 18, είχα το κατάστημα τότε στην Λευκοσία που είχαμε κατάστημα στη Λευκοσία μέχρι το 19, που το 12 μέχρι το 19 είχαμε ένα κατάστημα παράρτημα ειδών αλληλείας στη Λευκοσία. Με ψαρικά? Ναι, ψαρικά μόνο. Λόγω του ότι
είχαμε μεγάλη άνοδο στη χοντρική και υπερβολική άνοδο που αρκέψαμε μετά το 2014, δεν κάνω λάθος, τα online, που μπήκαμε στο τομέα του online. Πλέον δεν αξίζει τον κόπο να υπάρχει το μαχαζί στη Λευκοσία. Άρα μπήκες online από το 2013, ήσουν μια πολλά γλύωρα. Δηλαδή είσαι στη χοντρική σου, δουλεύει πράγματα. Ναι, ήταν η χοντρική, ήταν διαφορετικό παράρτημα όμως η χοντρική. Η χοντρική δούλευε παραλίμνη, το online άρκεψε έτσι δειλά. Ναι, ήταν early να πεις, ξέρεις να κάνουμε στο σελίδα Τζαπουλό. Γιατί συνήθως να το κάνει ένας που είναι εταιρεία, που να το δοκιμάσει. Τότε ήταν κάτι το οποίο ήταν πολλά φρέσκο στην Κύπρο. Δηλαδή, πολλά άλλες εταιρείες που ειδικά σε τούντου μεγέθους, ήταν μεγάλες εταιρείες που είχαν online κατάστημα. Το καλό είναι φτάσαμε, το πρώτο online ήταν το Tackle for All. Που είμαι στην εταιρεία. Ήταν ένα κατάστημα που έπουλα μόνο με ιδιαλίας, μόνο εξωτερικό. Δεν το σκέφτηκε το πράγμα. Να πεις, ξέρεις, να κάνω κατάστημα να μπορώ από ιδιαλία στο εξωτερικό. Θέλαμε να προστατεύσουμε πρώτον και κύριο, να κάνουμε μια κίνηση και να μην επηρεαστεί ούτε η χοντρική στην Κύπρο, δηλαδή να μην επηρεάσουμε το πελατολόγιο σας. Γενικά την αγορά στην Κύπρο, δεν υπάρχει λόγος να επηρεαστεί η αγορά στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Αλλά υπήρχε ένα κενό το οποίο αναγνωρίζαμε, που μπορούσαμε να. Ένα κενό το οποίο είναι. Τέλος να σου το πω τώρα. Να γίνετε leader, ας πούμε. Ναι, ότι ήμασταν ανταγωνιστικοί. Γιατί είχαμε αρκετές μάρκες. Έχουμε αρκετές μάρκες που ήμασταν εισαγωγείς, ειδικά στα ψάρια. Που είναι γνωστές μάρκες, leading μάρκες. Οι τιμές μας ήταν σχετικά υπερβολικά ανταγωνιστικές με το ότι υπήρχε στο εξωτερικό. Όταν έχεις ανταγωνιστικές τιμές είναι πολύ εύκολο να ανεβείς. Και το decision making στο να κάνετε online στο εξωτερικό, πώς το σκέφτηκε? Ήταν που κοινού, ήταν κάτι το οποίο έχει καιρό που με τον αδερφό μου. Άρα ο παπάς σου ήξερε τα πράγματα, ο παπάς μου είναι προγραμματιστής. Είναι προγραμματιστής. Ναι, ο παπάς μου είναι προγραμματιστής, το πρώτο που είχαμε δικό του παιδί. Ναι. Άρα το μαχαζίν τέλος έτσι προέκυψε καλό, αφού ήταν προγραμματιστής. Το μαχαζίν προέκυψε γιατί ο παπάς μου ασχολήθηκε μετά με τον προγραμματισμό. Δηλαδή αρχικά ήταν τούτο που σου είπα, ήταν. Πολιτής, ας πούμε. Ναι. Ήταν το επιχειρηματικό το πλάνο, ήταν μαύρος και εξελίχθηκε εντζήν το πράγμα. Και ύστερα προχώρησε ύστερα στον προγραμματισμό. Μάλιστα. Άρα ήταν υπέρ σας. Ναι, δούλεψαν αρκετά υπέρ. Μάλιστα. Και μετά πάμε το 16 που μου πες. Ναι, το 16. Και αν το χωράφι είναι δικό σας ή πιάτε τώρα το κάνετε? Αγοράσαμε. Ναι. Που πάλι είναι εύκολη κίνηση. Όχι, ήταν καθόλου εύκολη κίνηση. Να πεις, έχω το μαχαζί μου. Ένα τεράστιο ρίσκο. Ναι, έχω μια βολεμένος. Ναι. Το να πεις να φύγω. Ναι. Και όσα εσύναξα, ας πούμε, με τον κόπο μου, ναι. Να τα επενδύσω και να κάνω ένα τεράστιο μαχαζί. Ήταν κάτι που σκεφτές του καιρών, ήταν... Ήταν λόγω συνθηκών. Ήταν λόγω συνθηκών που πρέπει να γίνει. Ήταν λίγο απόφαση που έπρεπε να γίνει αναγκαστικά. Αλλά έφυγε μας σε καλό. Τούτον έχει σημασία. Ναι, και έτσι αν έχετε 5 πράγματα που έχετε 100, δεν τα ελέγχουμε. Τι εννοείς? Τον έλεγχο. Τον έλεγχο των προϊόντων εννοείς? Και των προϊόντων και των ατόμων. Κοίταξε, τα άτομα αναγκαστικά, άμα μεγαλώνεις, αυξάνεται το προσωπικό. Τώρα έχουμε προσωπικό περίπου πας στα 20 άτομα. Ο έλεγχος γυρίσκεται σταθερά. Δηλαδή πρέπει να είσαι consistent. Ο έλεγχος των προϊόντων, άμα έχεις ένα σωστό πρόγραμμα, άμα όλοι κάνουν καλά η δουλειά τους. Ναι, άρα ο έλεγχος ήταν το ίδιο όπως έχουν ένα μητσί μαχαζίν και μεγάλο, ξέρεις δυσκολία? Καμία σχέση. Κοίταξε, επειδή είναι η φύση της δουλειάς μας έτσι ήταν στημένο το μαχαζίν που την αρχή. Δηλαδή, είναι πολλά προϊόντα. Έχουμε τεράστια γκάμα προϊόντων. Είναι ένα καφέ το οποίο έχει 5 πράγματα να πουλήσει ή έναν σουβενίρ, ας πούμε, μικρό που έχει 200 προϊόντα. Είναι πολλά τα προϊόντα. Πάντα υπήρχε το πράγμα, αλλά
προσπαθείς να το ελέγχεις όσο πιο καλά μπορείς. Δεν υπάρχει κατάστημα το οποίο έχει τον απόλυτο ελέγχο στα προϊόντα του. Όποιος σου πει το πράγμα είναι ψέμα. Στο μικρό μπορεί να έχετε 2-3 άτομα προσωπικό. Που ήταν το μιτσί. 10. 10. Α, και άρα Ναι. τα 10 διάβες τα 20. Ναι. Είχε διαφορά. Είχε διαφορά. Ναι, ήταν κάτι. Η αλλαγή ήταν οργανική. Δηλαδή αναλόγως με την. Με άλλον, Ναι, αναλόγως με τη δουλειά προσλάβαναμε και κόσμο. Αλλά εντάξει, το σωστό είναι όμως να έχεις άτομα τα οποία μπορείς να εμπιστεύκεσαι, άτομα τα οποία μπορείς να έχεις μια σωστή επικοινωνία, το ξέρεις το εσύ και οποιοσδήποτε άλλος εσύ. Πόσο εύκολο είναι να βρίσκουμε ένα άτομα που πολλά δύσκολο. Έχει κανένα tips που... Να βρεις, να είσαι και τυχερός, εντάξει, δεν έχει tips. Απλά είναι θωρείς και σινιάρης, είναι λίγο μπόκερη φάση με το να βρεις έναν σωστά άτομα γύρω σου. Φυσικά πρέπει να είσαι και εσύ σωστός. Και στην αρχή μπορεί να μην είσαι σωστός και στην πορεία να μαθαίνεις. Έχει πράγματα που κάνεις λάθη στην αρχή που τώρα γίνονται. Όσον αφορά με το προσωπικό, ναι. Δηλαδή, στην αρχή, ειδικά εγώ στις αρχές μου ήμουν λίγο πολλά πιο λόγω και του νεαρού της ηλικίας. Πιστεύω ότι είχα τη σωστή επικοινωνία και ότι είχα και τον σωστόν τον τρόπο. Γιατί άμα πρέπει, ειδικά αν είσαι υπεύθυνος και εσύ είσαι άτομα από κάτω σου, είσαι μάστρος ή έχεις προσωπικό από κάτω σου, πρέπει να μπαίνεις και στις ποιότες πλευρές. είναι εύκολο όμως να... Είναι πάντα εύκολο. Και είναι πάντα ούλα ρόδινα. Δηλαδή, εσύ τόσα χρόνια που έχω προσωπικό από κάτω μου, είναι πάντα ρόδινα, πάντα να υπάρξουν διαφωνίες, παρεξηγήσεις. Το θέμα είναι να βρεις τη χρυσή τομή για να προς το συμφέρον της εταιρείας. Όχι προς το συμφέρον σου εσένα, της εταιρείας. Άρα μπορεί να είσαι και σε εισαγωγικά κακός προς τα μάτια κάποιου, χωρίς να θέλεις να είσαι κακός. Κάποτε πρέπει να είσαι και κακός προς τα μάτια κάποιου. Χωρίς να θέλεις να είσαι και κακός, αλλά κάποτε πρέπει να είσαι και κακός. Κάποτε πρέπει να αγοράσεις και τον καυκά. Πολλά λέει στα Κυπριακά. Πολλές φορές δηλαδή, αν είσαι κάποιον που είναι αγοράσει τον καυκά για να γίνει η δουλειά σου, να έχεις έναν mindset ότι πρέπει να γίνει η δουλειά σου. Με τον έναν τρόπο ή τον άλλο. Τα άτομα που είναι πολλά χρόνια ζούμε. Σχεδόν ούλα. Άρα σημαίνει κάτι να είναι καλά. Εκτός και ο τριών, ναι. Κοίταξε, ώσπου έναν άτομα που είναι που έχει άτομα που είναι πάνω από 10 ετία, 15 ετία, είναι οικογένεια πλέον σε ένα σημείο. Δηλαδή, και παρεξηγήσεις να γίνουν λύνονται. Και στο θέμα, άμα άλλος 15 χρόνια με ξέρει τη δουλειά καλά. Είναι πολύ δύσκολο δηλαδή να πάει κάτι λάθος. Άρα για να μεγαλώσει μια εταιρεία θέλει προσωπικό πιστό να θέλει να τζάμε και να μείνει χρόνια για να εξελιχθεί καλά. Εν καλό το πράγμα. Να είσαι προσωπικό το οποίο νοιάζεται. Το ξεκινά από εσάς όμως. Σίγουρα. Εσείς νοιάζεστε. Προσπαθούμε. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου πεις κάποια λάθη που έγιναν με τα προϊόντα, με τους κωδικούς στην αρχή. Ανεφέρετε κάτι που νομίζετε να είναι καλό και είναι ευκαιρία καλό. Τέλος το προβλέπεις τούτο. Πάντα να συστούντες πατάτες, δηλαδή προϊόντα πατάτες, δηλαδή που να πεις, να δοκείς το προϊόν να πάει πάρα πολλά καλά, ας πούμε, και στο τέλος να σου μείνει παστοράφι και να προσπαθείς να βρεις τρόπους να φύγει. Είναι τέλος το επιλέγεις, ας πούμε, κάποια προϊόντα, να είναι η διαδικασία. Τέλος είναι η διαδικασία. Κοίταξε, σε ποιον τομέα, να σου μιλήσω στα ψαρικά. Στα ψαρικά, ναι. Στα ψαρικά έχει να κάνει με δύο πράγματα. Να μπουν της μόδας, δηλαδή ας πούμε υπάρχουν διάφορα είδη ψαρέματος. Εντάξει, σαν τώρα η μόδα που υπάρχει η μεγαλύτερη κίνηση είναι τα LRF, Light Rock Fishing, δηλαδή είναι λεπτά καλάμια που είναι πολλά πιο ευέλικτα και μπορείς να πιάσεις ας πούμε που τόσο ψάρι μέχρι και τόσο ψάρι και το τόσο ψάρι να σου δώσει τη μάχη της ζωής σου γιατί δουλεύεις με πολλά λεπτά εργαλεία. Και τα μέ είναι να διαλέξεις ένα σωστό ψαρούι, να δεις ένα ψαρούι και να πεις
Τούτον κάμνη μας. Τούτον κάμνη μας. Είναι επενδύσεις, ας πούμε, σε μια μάρκα η οποία είναι γνωστή, η οποία κάνει πωλήσεις. Ναι, ναι. Κάποτε πάντα, δεν ευκαινεί σου πάντα όμως το πράγμα. Μπορεί να κάνεις, να σου τύχει. Θυμούμαι ότι τον καιρό που ήταν τον τζίκιν. Τον τζίκιν ήταν ψάρμα ειδικό από τη βάρκα που δουλεύεις με μεταλλικά δολώματα. Βαθιά. Τον καιρό τότε ήταν πολλά της μόδας τα πολλά ακριβά καλάμια τα ιαπωνέζικα, made in Japan, που ήταν πάνω από 500-600 ευρώ. Και σταθερά επίεννεν και σε μια φάση συνήθω. Okay. Άρα ήταν ακριβό, αλλά δεν ήταν τόσο quality, ας πούμε. Όχι, ήταν ακριβό καλάμι και είχε πολλή ζήτηση. Εφέρναμε συνέχεια, εφέρναμε και σε μια φάση... Αν δεν το θέλαμε μετά. Σε μια φάση σταμάτησε η μόδα. Εγόρασαν όλοι. Όχι, εγόρασαν όλοι, γυρίσαν το σε κάτι διαφορετικό, ας πούμε, στη βάρκα. Δηλαδή έφτιανε κάτι άλλο. Έτσι το πράγμα είναι να μου το κάνεις. Που επόνταρες και έχεις στόκ. Πρέπει με έναν τρόπο να το αφήσεις. Δηλαδή, είτε να το βγάλεις προσφορά, είτε να βρεις τους τρόπους για να φύγει το προϊόν. Αλλά έχει πολλές φορές που φαίνεται έναν πράγμα και θα δουλέψει, ρε κουμπάρε. Έχει φορές, ας πούμε, όμως που... Εντάξει, για ψάρεμα απασχολεί ένα συγκεκριμένο αριθμό. Ξέρω, έχουμε πολλούς ψάρες στην Κύπρο. Έχει αρκετούς ψάρες στην Κύπρο, αλλά εντάξει, εν έχει την πίτα, ας πούμε, που έχει, ας πούμε, η κουάκολα, το ρούχο το αθλητικό. Ναι. Όπως και στα παιχνίδια παρόμοιο πράγμα, ας πούμε, ήταν το λαπούπου. Ναι. Το λαπούπου μόλις έφυγε... Ναι, ευκένει. Εντάξει, πρέπει να είσαι ο πρώτος που να φέρεις. Ενώ σου για να επιβιώσεις ή πρέπει να γίνει μόδα και μετά. Να πάρεις το ρίσκο να το φέρεις. Αξίζει τον κόπο να κάνεις μια εισαγωγή για ένα πράγμα που μπορεί σε μια εβδομάδα να μην υπάρχει, να σταματήσει. Τι προσεγγίζουν σας, ας πούμε, εταιρείες ή βρίσκεις εσύ και ψάχνεις? Βρίσκεις εσύ και ψάχνεις συνήθως τα πράγματα. Υπάρχουν και κάποτε που σε προσεγγίζουν και εταιρείες. Εντάξει, όμως δεν είσαι τώρα συνός. Δεν μου θέλει να πεις ότι είμαι γέρος. Δεν είσαι τώρα συνός. Δεν είσαι 18άρης, ας πούμε. Ναι, ας πούμε, το λαπούπου μπορεί να απασχολεί έναν 6χρονο, ας πούμε, 7χρονο. Το λαπούπου. Δεν ξέρω, ρωτώ σε. Η ιστορία του λαπούπου, έτσι για να καταλάβεις, ήταν ένα πράγμα το οποίο δεν είχε και πολύ... δεν το θέλουν και κανένα σοβαρά. Και άρχισε να ίσκεται ένα τρέν μες στο TikTok. Εντάξει. Και ήταν το η Ριάννα, η τραγουδίστρια. Ριάννα, οκ. Εντάξει, όχι η Ριάννα από τη Λευκοσία. Ήταν το η Ριάννα η τραγουδίστρια και εγώ άρασαν το και έβαλαν το και έφκαλαν TikToks και φωτογραφίες που το κράταν. Ήταν το άλλη τραγουδίστρια και έβαλαν TikToks και γίνηκε μια μανία, εντάξει, στο οποίο ήταν απίστευτο το πράγμα. Δηλαδή, όσα και να φέρνες, εφεύκα. Και για μένα που ήταν, γιατί παρακολουθούν το από την αρχή, και που ήταν ένα λαμπού που εστιχίζαν 10 ευρώ, που είναι το original, σε μια φάση είναι πήγαινε 70. Μα ξέρεις να μου σημαίνει που 10 ευρώ να πάει, ένα πράγμα που αξίζει 10 ευρώ, να πάει 70 ευρώ. Μιλούμε για... Επί 200%, 300%. Επί 200%. Πολλά τυχερός εκείνος που τα πιάνε από την αρχή, αλλά πολλά τυχερός εκείνος που να κάνει δουλειά και να τα αγοράσει 70. Εντάξει, όμως εσύ πότε τα βάλεις? Θα βάλεις τα early, ας πούμε, με το λαμπού δεν πιάσαμε το timing το σωστό, αλλά επίεν καλά. Άρα έγινε ήδη αποδεκτό και μετά το έβαλες, ας πούμε. Ναι, έγινε και ένα αποδεκτό και μετά δεν το πιάσαμε από την αρχή. Πολλά δύσκολο να πιάσεις μια μόδα από την αρχή. Είχες την ευκαιρία από την αρχή και απλά είπες όχι, γλύωρα ακόμα, θα δουλέψει, ας πούμε. Δεν είχαμε και την ευκαιρία. Πρέπει να σου τύχει και ευκαιρία, πρέπει να σου τύχει και άρα να μου πρέπει να κάνω. Το σωστό dealership. Πρέπει να πιένω σε εκθέσεις, πρέπει να είμαι στο TikTok να κάνω έτσι, πρέπει να ρωτώ τα κοπέλια. Πρέπει να τα κάνεις όλα. Πρέπει να σε παντού. Πρέπει να σε παντού. Είναι αυθεντικό το πράγμα. Μα όχι κατά ανάγκη, γιατί εντάξει, δεν έχεις επιλογή να μην είσαι παντού. Να έρθει να σε έβρει το πράγμα, να έρθει πελάτη και να σε ρωτήσει ή να το δεις μέσα ένα TikTok ή επειδή πας στις εκθέσεις, να πάμε στις εκθέσεις, ας πούμε, να δούμε κάποια πράγματα, να δούμε μια μόδα, να πιάμε μια
Μια νυχή του είναι που ενίσχυεται. Πάντες εκθέσεις. Ναι. Είχε φορά που φέρες παιχνίδι και νομίζεσαι να πετάσει και μείνες σου. Ναι, έτυχε παλιά, έτυχε να φέρεις ένα παιχνίδι. Η παλιά, τότε που ήμασταν και λίγο πιο μικροί, ήταν πολλά της μόδας τα κομπιούτερ τα ηλεκτρονικά, τα μωρά. Που ανοίγεται και λάπτοπ και σε μια φάση σύν και κόπηκε. Και έχεις τόσο και πρέπει να τα πουλήσεις. Σιγά σιγά φύγαζε βέβαια, αλλά το θέμα όμως σε μια επιχείρηση είναι να το πουλήσεις την κατάλληλη ώρα. Δεν το πουλήσεις την κατάλληλη ώρα το παιχνίδι, χάνει που το κέρδος του. Δηλαδή όσον κάθεται πας στο ράφι είναι ένα πράγμα, αρχίζει χάνει που το κέρδος του. Άρα που μπαίνεις κάθε πρωί μες στο μαχαζί, τα πράγματα που έφευκουν κλαίς. Προσπαθώ να μην έχω το mentality, να μην το θωρώ με τον τρόπο. Ξέρω, ρωτώ σε. Ναι, αλλά πρέπει να το θωρείς. Ας πούμε, ένα πράγμα να το θωρείς ότι εγκινείται, πρέπει να το βγάλεις προσφορά. Πρέπει να το κοντήσεις να φύγει, πρέπει να βρεις τρόπο να φύγει, πρέπει να το αλλάξεις location. Πρέπει να κάνεις το άλλο location. Ναι. Να πουληθεί το ίδιο πράγμα, ένα πράγμα που το έχεις πας στο ράφι δίπλα από το ταμείο, με έναν πράγμα που εμπίσω. Άρα τούτα τα decision μέσα στο μαχαζί είναι τέλος τα παίρνετε. Ενώ σου θωρείτε αλλάσετε κουτουρού και... Είναι το κουτουρού, βλέπεις και αναλόγως, δηλαδή δεν έχει manual για τα πράγματα. Γιατί είναι και έτσι η φύση, δηλαδή έχει πράγματα τα οποία ναι, πρέπει να μπουν μπροστά στο ταμείο. Έχει πράγματα κάποτε που να τα βάλεις και να πεις ίσως άμα τα βάλω που δεν να δουλέψει διαφορετικά. Έτυχες σου ας πούμε κάτι που άλλαξες τόπο, να πάει πολλά πάνω. Να πάει, έτυχε ναι. Και για με τριφείς τα σωστά σου. Και άρα τώρα την εταιρεία τρέχεις τη μαζί με οικογενειακός. Ναι. Που είναι ο αρφός σου, εσύ και ο παπάς σου ας πούμε. Ο παπάς μου είναι εκτός πλέον. Είμαι εγώ και ο αρφός μου και είναι η φη μου που είναι στο τμήμα των παιχνιδιών. Ο αρφός μου είναι στις αγωγές και είναι κάνει director της εταιρείας. Εγώ είμαι στα ψαρικά και στα online. Και γενικά στο online, στα social media. Ποιος είναι που το παίρνει ας πούμε, εγκοινών ή έχει ο καθένας το κομμάτι του. Έχει ο καθένας το κομμάτι του συνήθως. Αν είναι κάτι το οποίο να πρέπει να το δούμε όλοι μας, να το δούμε όλοι μας. Αν είναι πιο δύσκολες αποφάσεις. Ναι, αν είναι πιο δύσκολες αποφάσεις να πρέπει να μιλήσουμε και οι τρεις αναλόγως. Επικοινωνία όμως υπάρχει επικοινωνία, ναι. Έγινε λάθος. Δεν μπορείτε. Πας του τώρα, μην το κάνουμε νόξα. Συμβαίνουν και τούτα. Σε εμπεγίες τότε. Κοίταξε, είμαστε αρφούθκια, συμβαίνουν και τούτα. Δηλαδή να μαλώσεις σε μια φάση, να πεις είπα σου να μην το κάνεις και έκανες το τα πράγματα μέσα δαμε συνέτεροι και παθαίνουν τα πράγματα, πόσο μάλλον αρφούθκια. Αλλά σε υγιές πλαίσια. Είναι σε αρκετά υγιές πλαίσιο, ευτυχώς. Είμαστε τυχεροί για αυτό το πράγμα. Λόγω της περιοχής σου, ας δεν ξέρω, επειδή είναι το καλοκαίρι, έρχονται και από άλλες περιοχές και ψουμνίζουν ή... Ναι, εντάξει, το καλοκαίρι έχουμε και τους τουρίστες. Κάναν και σε κεντρικά όμως. Εν παίζει και ιδιαίτερα ρόλο. Είναι πολλά κοντά προταράς. Αν θέλει κάποιος να πιάσει συγκεκριμένα από τα πράγματα, δηλαδή ειδικά μάσκες, πέδιλα, το έναν άλλο θέλει να πιάσει καλό, έτσι απλά μπαίνει μες στον Google και βρίσκεσαι. Και το χειμώνα υπάρχει... Και καλοκαίρι υπάρχει και η πελατεία, έρχονται οι Λευκοσιάτες κάτω, παραπάνω Λευκοσιάτες. Άρα ξέρουν σε άλλες περιοχές. Ναι. Δεν το σε μάθαν, ας πούμε. Κοίταξε, εσύ πάρα πολλά χρόνια που ήμασταν στον χώρο. Την πελατεία μας έχουμε γιατί λόγω πολλών χρόνων που είμαστε μέσα στο παζάρι. Το χειμώνα και το κόσμο. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν έχουμε off-season. Είναι πολλά δύσκολο να έχεις off-season όταν το χειμώνα εν τα Χριστούγεννα και έχεις πολλές παιχνίδια. Το καλοκαίρι πολλές μάσκες πέδιλα ή ψαρέματος. Ναι ρε, όμως το καλοκαίρι πες έχεις άλλο 100.000 έξτρα κόσμο που να πατήσουν το πόδι τους στον πορταρά. Το χειμώνα είναι οι παραλυμνίδες, ας πούμε, πορταρά, για να πάνε. Έτσι όχι μόνο.
Έχει στήριξη. Ναι, έχει στήριξη που σχεδόν πολλά τα περιοχώρα και από Λευκωσιά και από το online. Πάμε καλά. Σε παιχνίδια, ας πούμε, δεν που αγοράζουν συνήθως. Δεν που γυρεύουν, είναι τα παιδικά, είναι τα puzzle, είναι τα ατομικά, είναι τα... Κοίταξε, εξαρτάται, ας πούμε, είναι πάντα θέμα μόδας. Ναι. Ας πούμε, στο COVID έπαθαν όλοι με τα puzzle. Μιλούμε, ξεπουλήσαμε puzzle, δηλαδή γυρεύκαν να βρούμε puzzle με το κουταλούι. Ύστερα ήταν τα λαπούπου που έγινε έτσι. Τώρα, ας πούμε, ήταν dumpling στα... Εν της μόδας τώρα τα fidgeting. Δηλαδή, έφτιαναν πολλά πάνω του τα fidgeting, τα dumpling, τα άλλα, η κύβη, τα νίτος. Η μόδα υπάρχει, μπορούν να δημιουργήσουν κιόλας. Να την αρκέψουν και να συνεχίσει. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο να δημιουργήσεις μόδα. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο γιατί θέλεις κεφάλαιο για να δημιουργήσεις μόδα. Δεν μπορεί να γίνει κάτι viral και να τραβήσει και να το θέλει. Για να κάνεις viral όμως ένα πράγμα πρέπει να δώσεις συγκεκριμένο ένα προϊόν, να δώσεις συγκεκριμένο σε πάρα πολύ κόσμο να το δοκιμάσεις και να ξέρεις το εσύ καλύτερα με τη δική σου την περίπτωση με το περίπτερο του ύψονα. Δηλαδή δεν είναι εύκολο να δημιουργήσεις μια μόδα, αλλά το θεωρώ και ακατόρθωτο. Και πιο παλιά, δεν ξέρω, νομίζω υπήρχαν βιομηχανίες που κάνουν παιχνίδια. Τώρα είναι όλα εισαγωγή. Είναι όλα εισαγωγή. Ναι. Δεν θυμάμαι ποτέ να είχαμε στην Κύπρο βιομηχανίες που κάνουν παιχνίδια. Έχουμε μια βιομηχανία που κάνει παιχνίδια κυπριακά, τραπέζια. Αλλά εντάξει, είναι κάτι πολλά μικρό, κάτι πολλά περιορισμένο. Μπορούμε να κάνουμε παιχνίδια. Δεν έχουμε την τεχνολογία με τα πράγματα. Δηλαδή, γιατί έρχονται εισαγωγή. Γιατί δεν κάνουμε δικά μας παιχνίδια, δικά μας. Υπάρχει δυνατότητα να γίνει το πράγμα, αλλά εντάξει, ένας χώρος τόσο προκαθορισμένος που πριν. Ναι. Δηλαδή, το κορίτσι είναι η Μπάρμπι, είναι οι κούκλες, είναι μάρκες οι οποίες για χρόνια established. Ναι. Δηλαδή στα αγόρια, εν τα Hot Wheels, εν τα Nerf. Τα Nerf και να μπουν. Τα Nerf είναι τα πιστόλια που βγάλουν και τις σφαίρες τις μαλακές. Τι είναι τώρα που έγινε, ξέρεις χρόνια. Όχι χρόνια που έγινε το πράγμα. Έχει μάρκες που είναι established που δεν μπορείς να μην τις έχεις, ας πούμε, αλλά... Υπήρχαν κάποιες απόπειρες να κάνουν κάποια παιχνίδια, ας πούμε. Έχει μια εταιρεία συγκεκριμένη που κάνει συγκεκριμένα παιχνίδια, δηλαδή παραπάνω επιμορφωτικά παιχνίδια. Ας πούμε, έχει ένα που κάνουμε το Ate Olan, που είναι κυπριακό που το επιτραπέζι που κινείται, ας πούμε. Κινείται, ναι. Έχει μια αρφα κίνηση. Γενικά οι Κυπραίοι προτιμούν τις μάρκες και να δουν κάτι παραπάνω ή να βασίστε... Εξαρτάται. Υπάρχει και το άμαρκε το παιχνίδι το οποίο έχει τον κόσμο του, γιατί να αγοράσω, ας πούμε, τη μονόπολη, ας πούμε, τώρα για ένα μωρό το οποίο είναι δικό μου, ας πούμε, δηλαδή έχει το και τούτο, ας πούμε, γιατί να αγοράσω ένα λαπού, ας πούμε, που είναι 70 ευρώ, να το πιάω κάτι παρόμοιο, ας πούμε, κάτι διαφορετικό. Άρα πιάνουν τα κόμματα. Ναι. Για δώρα, δεν μου παίρνουν οι Κυπραίοι. Εξαρτάται, πού να πάει. Στα βαφτιστικά τους. Στα βαφτιστικά τους ποντάρουν οι Κυπραίοι αναλόγως. Δηλαδή, ναι, έχουμε μια... Εν έθιμο πλέον να παίρνεις για τους Κυπραίους, ας πούμε, να πάρεις του βαφτιστικού σου, ειδικά το Πάσχα, ας πούμε, έναν καλό δώρο. Ή να έρθουν να αγοράσουν, ας πούμε, το βαφτιστικού τα σχολικά του. Ναι, οκ. Ναι. Όμως, είμαστε λίγο σπάταλοι σε τούτα. Πιάνουμε λίγο παραπάνω από το κανονικό. Κοίταξε, ας σου πω ότι διαφέρει που περιοχή σε περιοχή να επιστέψεις. Δηλαδή έχει περιοχή η οποία δεν είναι τόσο σπάταλη όσο κάποια άλλη. Δεν θεωρώ όμως ότι είμαστε σπάταλοι, είμαστε κάπως σωστά. Δηλαδή δεν είναι κάτι υπερβολικό. Τα Χριστουγέννα, εντάξει, και είναι ο γιος μου. Που τις
25 του Δεκέμβρη ως τις 31 να περάσουν από 100 δώρα. Ναι, να το φέρει ο ένας ο θείος, να το φέρει ο άλλος ο θείος, να το φέρει ο παππούς, να το φέρει η γιαγιά, να του... Και να το πιέξεις σου το PlayStation. Όχι το πιο PlayStation. Καταλάβες. Όμως δεν τα χτιμά. Δηλαδή... Γιατί νομίζεις ότι είναι τα χτιμά? Νομίζω μεγαλώσες πολλά γλύωρα εσύ, γιατί να θυμάσαι ας πούμε, που σου φαίνεται το δώρο και τη χαρά που κάνουν. Όχι, συμφωνώ. Απλά αν κάθε μέρα έχει νέο δώρο, δεν εκτιμά το δώρο που έχει. Δυστυχώς είναι ένα πράγμα, το πρόβλημα είναι δαμέ. Το πρόβλημα είναι με τις καινούργιες τις γενναίες που κάνουν πολύ ζημιά στην εκτίμηση του δώρου. Ξέρεις να πούνε τα κινητά, τα tablets. Οκ, δηλαδή γιατί όμως θέλουν... Τα μωρά δημόσαν τόσο πολύ ντοπαμίνη. Ναι. Δηλαδή την εύκολη ντοπαμίνη που είναι πολύ δύσκολο να εν έφτασαν τη φάση που περιμένεις το πράγμα, περιμένεις τα Χριστούγεννα και περιμένεις το δώρο τόσο καιρό και σου την ούλη χαρά που ανοίξει και βρίσκεις κοινό που θέλεις. Το πράγμα χάνεται σιγά σιγά με την πάροδο του χρόνου λόγω τεχνολογίας δυστυχώς. Το λάθος που κάνω εγώ και η γενέρα μου και θωρώ τόσο το θωρώ με την κάθε ευκαιρία πιάνουμε του κάτι. Ας πούμε. Ας πούμε ήρθα τώρα να δω κάτι ενός έναν παιχνιδούι 5-10 ευρώ να μου κάνει ένα ευρώ εκτός. Ας πούμε μπορεί, ας σκεφτώ. Να το πιάω, να το πάρω. Αύριο μεθαύριο να πάει κάπου άλλο να πιάει κάτι η γενέκα μου. Ναι. Καλά κάνεις. Για σένα. Και έρχεται, μπαίνεις μετά σε ένα δωμάτιο. Έχει 323 παιχνίδια διαφορετικά που τα παραπάνω παίξαν τα μια φορά έτσι. Και σταμάτησε. Γιατί ήσουν έτσι νομίζω? Όχι, ναι, τώρα σκεφτούμε διαφορετικά. Τώρα σκεφτούμε εγκαλά επειδή σου καιρώνεις. Μπορεί, πέρα από το οικονομικό. Κοίταξε. Ακόμα εγώ κρατώ τον budget πιο... Κρατείς τον budget πιο σφιχτά εννοείς. Πιο σφιχτά. Η γυναίκα μου έτσι είναι. Έχετε κάτι πιο ακριβό. Έτσι πρέπει να είναι. Εσύ να κρατήσεις σφιχτόν τον budget και να προχωρά να αγοράσεις άλλα. Αλλά το θέμα είναι ότι και εσύ έτσι όμως ήσουν σε την ηλικία. Αν είσαι ένα σωρό παιχνίδια, αν είσαι παιχνίδια που παίξεις μια φορά και στα... Όχι, ισχύει. Εν τόν που να λέω ότι τώρα καλά που κάνουμε είναι καλά. Εν τόν που είναι η σκέψη μου. Εν και εσύ επιλογή. Οκ. Υπάρχει φορές που υπάρχει σύγκριση τώρα το μωρό με το άλλο άνθρωπο το πάντα. Θέλω το και από τα δικά μου τα μωρά ότι πάντα υπήρχε μια άρφα σύγκριση, πάντα υπάρχει το peer pressure που λέμε ότι παπά όλοι οι φίλοι μου έχουν κινητό. Εντάξει, εσύ να πιάσεις κινητό την ώρα που πρέπει. Σε μερικά πράγματα πρέπει να είσαι σταθερός, πιστεύω, ας πούμε. Αλλά μπορείς όμως, πρέπει να βρεις τη χρυσή τομή, δεν μπορείς ας πούμε να έχεις να τον έχεις εντελώς εκτός που τα πράγματα. Okay. Γιατί ίσως να φέρει τα αντίθετα αποτελέσματα. Ναι. Τώρα όσον αφορά με ένα παιχνίδι, δηλαδή κάποτε είναι και τόσο κακό να πεις εντάξει, έχουν όλοι τα μωρά, πιάνουν του όλοι dumplings, να πάω και του μωρού μου να του πιάω το 10 ευρώ, 15 ευρώ dumpling. Ναι. Εγώ και όπου κάνω, αν το κάνω, λειτουργά θετικά. Αν δεν το κάνω, έχουμε θέμα. Δηλαδή, πρέπει να το πω πριν. Ξέρεις, να πάμε και να πιάσουμε ένα πράγμα. Ναι. Εντάξει, αν το πω πριν, να πάει να καλέξει και ξέρει, αν δεν το κάνω, έχουμε θέμα. Ναι, και κάποτε είναι καλά να βάλεις και ένα μωρά, να πιάσεις το πράγμα, αλλά κάμε μου και κάτι άλλο. Δηλαδή, κάμε μια δουλειά μες στο σπίτι, ας πούμε, ή κάμε... Συγγύρεις το δωμάτιο σου και πάνω να σου πιάνουν το πράγμα. Δηλαδή, να υπάρχει και λίγο το reward. Του τον κάνω το, αλλά πάλι δεν ξέρω αν είναι. Δηλαδή κάποτε περνώ μαζί μου δουλειά, εντάξει, νόσου να τα είχα να τραβήσει, να κάνει. Ξέρεις, αν είσαι καλός πρέπει να πιάνει ό,τι θέλεις. Αλλά εκπαιδεύκεται στον αν καλός επειδή είναι ένα rewards. Είναι καλό το, γιατί είναι καλό. Δεν ξέρω. Για μπούγκα σου μπορεί να είναι καλό, αλλά είναι καλό. Κάτι που αρκέψα πρόσφατα και χάζει. Λαλό του πρέπει, βασικά έμαθα, κάπου εθικεύασα βασικά, ότι δεν είναι καλά να του λαλείς. Ξέρεις, δεν έχουμε λεφτά για το πιάνει τούτο, επειδή μπαίνει σε μια νοοτροπία ότι τα λεφτά είναι κάτι κακό. Και λαλό του, ξέρεις, δεν είναι καλή επένδυση τούτο. Πρέπει να κάνουμε πράγματα που είναι να έχει
long term value. Ναι, ή είναι ώρα το πιάμε το πράγμα. Και θα ρωτώ, γυριστείς στο χάσι, παπά του είναι καλή επένδυση. Και μπορώ να το εξηγήσω. Ξέρεις, τούτο είναι καλή επένδυση, δηλαδή να δείξεις μια φορά, ενώ τούτο είναι καλή επένδυση. Καλό τούτο να το μαθαίνεις. Και καλή τιμή και να παίξεις πολλές φορές και μπορεί να παίξεις και το ξάδερφος. Πολλά καλό να μαθαίνεις το μόνο να φτιαλεί πράγματα με βάση το πράγμα. Ναι, απλά να ξέρω, ενώ σου θωρώ, κάπου ακούω. Έτσι. Κάτι πάμε σε λίγο πιο επιχειρηματικό. Τώρα ως επιχειρηματίας, εντάξει, και οικογενειάρχης, με δυο μωρά, είναι τέλος κάνουμε management το χρόνο μας. Πολλά δύσκολα. Χωρίς να έχουμε εντύψεις, ας πούμε, τέλος, το σπάει. Κοίταξε, να σου πω, προσπαθείς να κρατήσεις έναν balance. Ναι. Κάποτε χάνουμε τον balance. Νομίζω δεν έχει κανέναν που έχασε τον balance. Δηλαδή, μέσα στη ζωή του, η δουλειά προσπαθείς να την έχεις σε προτεραιότητα γιατί είναι εκεί που να σου φέρει φαΐ, αλλά πρέπει να με ξεχάνεις ότι είσαι μια οικογένεια που ίσως μπορεί να της διάσει σημασία, πρέπει να περνάς χρόνο. Καταλάβει ο Μιτσής, ξέρεις τώρα δουλεύει και δεν θα περάσει χρόνο μαζί μου. Ναι, αντιλαμβάνομαι. Εντάξει, τώρα έρχεται μαζί μου δουλειά βέβαια. Βολεύκησε. Ναι, βολεύκει. Εσένα δεν ήταν ο παπάς σου, ήταν το ίδιο. Ξέρετε, εμείς πιο ευαίσθητοι, ας πούμε. Ο παπάς μου πάντα ήταν, θυμόταν πάντα δούλευκε. Αλλά και εμείς πάντα προσπαθούμαστε να είμαστε και μέσα στο μαχαζί. Είχαμε επαφή, δεν είναι ότι δεν περνούσαμε χρόνο. Αλλά η δουλειά ήταν αναπάντεχο μέρος μέσα στη ζωή μας. Δηλαδή, τούτη η επιχείρηση. Πάντα είχαμε την επιχείρηση, η οποία ξέραμε ότι... Ναι. Σκεφτείκες ποτέ να πάεις αλλού να δουλέψεις, που Μιτσής, ή ήσουν πάντα ήταν... Που Μιτσής, εντάξει, όπως κάθε Μιτσί έχω κάποια παλιά ήθελα να γίνω δικηγόρος, παλιά ήθελα να γίνω ηθοποιός, αλλά οριμάζοντας αλλάζουν και τα θέλω σου, αλλάζουν και οι προτεραιότητες σου. Και οπότε είπες, ρε ξέρεις, να μείνω δαμέ και να το μεγαλώσω, ας πούμε. Ναι, μόλις τελειώσα τις σπουδές μου. Ναι, κατά τη διάρκεια των σπουδών μου δούλευκα. Προγραμματιστής. Εσύ προγραμματιστής. Computer science, ναι. Γι' αυτό που σου παίρνουν τα πράγματα. Ναι, αλλά είναι η σπουδή. Τέλειωσα την σπουδή, αλλά είναι κάτι το οποίο τραβάμε. Δηλαδή, programming, στο programming επίπεδο. Στο website διαφορετικό. Χρησιμοποιάς την τεχνολογία σήμερα. Αρκετά. Δεν μπορώ να κάνεις δηλαδή, τέλος το... Κοίταξε, πρόσφατα άρχισα να μαθαίνω έτσι, να μελετώ αρκετά το AI. Το AI ήρθε για να μείνει. Είναι πράγματα του σατανά το AI. Όχι, είναι πράγματα του σατανά και όποιος δεν τα χρησιμοποιεί να μείνει πίσω. Άρα είναι άλλο το βάλω μες στη ζωή μου το AI για την εταιρεία μου. Όσο που τα κάνεις εσύ βασικά. Κοίταξε, το AI για την εταιρεία σου, τέλος να το βάλεις μες στη ζωή σου για την εταιρεία σου. Να που κάνεις εσύ, πέ μου για σένα. Εγώ προσωπικά έβαλα το για να μαθαίνω, τέλος να αντιμετωπίζω κάποια προβλήματα. Δηλαδή, από το πιο μικρό στο πιο μεγάλο. Δηλαδή, τέλος να καλυτερέψω την επικοινωνία μου στο customer support. Το πράγμα έδειξα τώρα και στο προσωπικό μου, ας πούμε, που έχω στο customer support. Χρησιμοποιώ το ChatGPT για να βρείτε πιο σωστή επικοινωνία με τον πελάτη για να μην υπάρξουν παρεξηγήσεις, για να fact-checking. Δηλαδή, αν ένα πράγμα έγινε και λάθος ένα πράγμα, ήρθε ένας πελάτης έφερε ένα πράγμα πίσω. Δηλαδή, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το AI για να σε συμβουλέψει για διάφορα γεγονότα. Πέραν του customer support, μπορείς να δουλεύω το πολλά στο social media, δουλεύω το και στο graphic κομμάτι που ασχολούμαι λίγο με τον graphic κομμάτι του. Και γίνεται όμως λίγο πιο τυπικό και φεύγω από το αυθεντικό που ήταν να σκεφτείς κάτι. Εγκρίσιμο να χρησιμοποιήσεις το AI με τρόπο έτσι ώστε να καταλάβει ποιος εμπούσε, να φίλος σου το AI. Άρα το προσαρμόσεις και πάνω σου. Ναι, παρακολουθώ ένα tutorial στο YouTube. Το YouTube είναι ο πιο καλός δάσκαλος εν τω μεταξύ. Τι εννοείς το YouTube δάσκαλος? Είναι εύκολο, δηλαδή αντί να σπουδάσουμε να μπεις στο YouTube. Όχι, αντί να σπουδάσεις να μπεις στο YouTube, αλλά μπορείς να παρακολουθήσεις και επιμορφωτικά, που υπάρχουν πολλά επιμορφωτικά, αλλά η εύκολη μάθηση, η εύκολη μάθηση τουλάχιστον να μάθεις τουλάχιστον ένα 10% για αρχή και μπορείς και παραπάνω είναι το YouTube. Άρα ας πούμε, έμαθα αρκετά πράγματα με το AI, παραπάνω πράγματα με το AI μες στο YouTube
Από ερώταση τότε να του μιλάς, ας πούμε. Ναι, και θέλω ένα tutorial που λένε ότι πρέπει τέλος να δουλέψεις το AI έτσι ώστε ένα φίλο σου να σε μάθει και να μην παίρνεις γενικές ρομποτικές απαντήσεις. Οκ. Είναι τα format να έχεις για να κάνεις μια ερώτηση στο AI, να παίρνεις το σωστό αποτέλεσμα. Το πράγμα βοήθησε με και στο marketing επίπεδο, βοήθησε με και graphic, βοήθησε με και να το βάλεις, ας πούμε, πωλήσεις, να σου βγάλει ένα report, έναν projection, να του κάνεις ερωτήσεις όσον αφορά τις αγορές, για trends, για οτιδήποτε. Είναι εθιστικό όμως και να μας κάνει θέλουμε πάντα, ή έτσι είναι. Όπως το ίντερνετ, ας πούμε, ενώ σου είναι part, ενώ σου είναι έτσι. Είναι. Είναι. Δηλαδή, κάνεις λίγο codependent, αλλά Έτσι σημαίνει λάθος. Όχι, σημαίνει ότι είναι λάθος, να σου πω την αλήθεια. Και έχει φορές, ας πούμε, που μπορεί να το πιάω, ας πούμε, και να μην μου βγάλει το αποτέλεσμα που θέλω να μου βγάλει και να πάω όπου μόνος μου μέσα στο ίντερνετ, μέσα στο Google και να τσεκάρω ναι, που θέλω να τσεκάρω. Άρα πρέπει να έχουμε και αυτοκριτική, ας πούμε. Ναι, να τσεκάρεις το αποτέλεσμα που σου βγάλει και να μην το κρατάς σαν Ευαγγέλιο ότι είπε το ChatGPT. Δηλαδή, τούτο είναι ό,τι χειρότερο. Δηλαδή, πρέπει να τσεκάρεις το αποτέλεσμα που σου βγάλει γιατί βασίζεται με τα δεδομένα που του διάς. Ναι, δεν βασίζεται στην γνώση, ας πούμε, γενικά που έχεις. Να σου δώσει μια απάντηση αναλόγως με την ερώτηση που έκαμες. Και ένα μαγαζί τώρα που έχει τόσα χρόνια, χρειάζεται marketing ή έχει την πελατεία του και κινείται? Πάντα χρειάζεται marketing. Πάντα θέλεις? Εγώ με τις άποψεις ότι πάντα χρειάζεται marketing. Τι να μπουν οι κινήσεις που κάνεις γενικά? Πέρα από μένα. Εμείς έχουμε και μια ερώτηση για το τέλος να την αφήκουμε, αλλά πέμουν τις κινήσεις ενώ τα τελευταία 5 χρόνια. Εμείς εργαζόμαστε έναν εξάμηνο περίπου, πάμε προς το χρόνο. Πάμε προς το χρόνο, ναι. Επεράσαμε τον χρόνο. Όχι, περάσαμε το. Επεράσαμε τον χρόνο, ναι. Μάλιστα, εντάξει, πριν μου μένα. Ποιο φορές θα θυμούμε. Πριν το, ενώ σου είναι τέλος. Ας πούμε να σου πω, πάμε πολλά πιο πίσω. Ξεκινούν τα social media. Και περίπου 10 χρόνια που είναι τα social media. Οπότε δηλαδή, τρέπα, το πράγμα μπαίνει ο κόσμος μέσα. Μπαίνει ο κόσμος μέσα, και ψεν και πήγαινε το 2006, δεν κάνω λάθος. Οκ, και τέλος, θέλεις πρέπει να είστε και εμείς. Ναι, ήταν κάτι το οποίο εθωρούσαν το, ας πούμε, ο αρθός μου και η νύφη μου, δεν το εσύ πελάρες. Του σατανά. Πελάρες, εθωρούσαν τα πελάρες, όσοι είναι καταλαβαίνουν, δηλαδή, ή όσοι είναι μπαίνουν σε το σημείο πλέον, από το 2006 έως το 2026, αν δεν έχεις σελίδα στο Facebook, δεν υπάρχεις. Και Instagram. Άρα έχουν αποτέλεσμα, μπαίνει ο κόσμος να τα δει. Μπαίνει ο κόσμος να τα δει. Και θωρείς το αν μπαίνει ο κόσμος ή αν δουλεύει ένα πράγμα που να βάλεις μέσα. Δηλαδή πρέπει να είναι δεδομένο ότι πρέπει να έχεις social ύπαρξη. Social media ύπαρξη. Μπορείς να καθορίσεις τα στάδια του πελάτη που σε γνωρίζει ώσπου να μπει μες στο μαγαζί και να ξανάρθει νόσου. Τι εννοείς? Ας πούμε, μπορεί να μου πεις το 70% των πελατών μου ήρθαν άλλοι και είπαν το Range Super Action. Ή μπορείς να μου πεις, είδαν μες στο Facebook, είδαν κάτι που είναι αλλού και ήρθαν. Δεν ήταν που γίνεται συνήθως. Κοίταξε, στο Facebook, ας πούμε, δηλαδή στα social media και γενικά σε ό,τι διαφημίσεις και βάλεις, είναι κοινό γνωστό ότι μπορεί να... Το 3% εντάξει, ενάρτη και να σου πετύχει η πώληση. Ναι. Δηλαδή, λίγο πολλά, δηλαδή, να σε δουν 20.000, θα έρθουν και 20.000. Είναι δεδομένο μου το πράγμα. Έτυχες σου, ας πούμε, να βάλεις κάτι μες στα social και αμέσως να έρθουν να το γυρέψω. Ναι. Και να σε ένιωσες την πρώτη φορά. Πολλά wow. Ειδικά στις αρχές που ήταν τα social, ας πούμε, τζάκεψαν και παίρναν τη ροή και εδώ βάσει τα Χριστούγεννα. Μόλις προωθήσαμε τον κατάλογο, γιατί κάνουν κατάλογο κάθε Χριστούγεννα. Μόλις προωθήσα online τον κατάλογο, ήταν πολλοί με το κινητό στο χέρι να πούν, ξέρεις εσείς το τούτο. Ήταν πολλά εντυπωσιακό. Και ήταν μια απήχηση που τότε πρέπει να πληρώσεις τηλεόραση για να έχεις το πράγμα. Δηλαδή ήταν εντυπωσιακή. Λογικά είναι και από τους πρώτους που το χρησιμοποιούν. Δεν ξέρω αν ήμουν από τους πρώτους που χρησιμοποιήσαμε σελίδες. Ας πούμε πριν 5 χρόνια, 6, δεν ήταν αποδεκτό που παντού
Ξέρεις, μια δουλειά που θέλει επαγγελματισμό. Όχι. Τώρα που άρχισε. Κάνετε σου που ξέρεις. Ναι. Κάνετε σου σιγά πράγμα τώρα, να κάτσεις τώρα σιγά Facebook. Όχι, δεν είναι έτσι. Οκ. Δεν είναι έτσι. Δηλαδή, έχει... ξέρουμε και ότι έχει... Είναι τέλος να κάνεις μια καμπάνια, είναι τέλος να κάνεις τον design, πού είναι να διαφημίσεις, σε ποιον audience. Τούτα όλα, επειδή είναι τέλος τα έμαθες, ας πούμε, πας στο marketing, πας στα πράγματα. Αυτοδιδάκτος. Έκανα και μια-δυο σεμινάρια, αλλά παραπάνω... Βλέπεις τα vibes, ας πούμε. Ναι. Και πάμε τον τελευταίο χρόνο να συνεργάζεσαι με μια εταιρεία. Μαύρη και σκοτεινή. Μαύρη και σκοτεινή, οκ. Με τούτη εταιρεία, που είμαστε εμείς, δουλεύκεται λίγο διαφορετικά. Σε φοητσάζεν τούτο στην αρχή, νόξα ήταν... Όχι, τράβησε μου το ενδιαφέρον να σου πω η αλήθεια. Ναι. Τράβησε μου το ενδιαφέρον γιατί ήταν κάτι το οποίο ήταν κόντρα σε εκείνα που είδα ως τώρα. Οκ. Και ένα χρόνο μετά, είναι τέλος το θωρείς, ας πούμε. Ήταν θετικά, ήταν οκ, ήταν... Είχαμε και απάνω μας, είχαμε και κάτω μας, αλλά το θέμα είναι να υπάρχει σωστό communication, πιστεύω. Okay. Νομίζω και εγώ είσαι και ο Μέρκελς. Ναι. Δηλαδή, έχει πελάτες τους οποίους δεν μπορείς να συνεννοηθείς. Νομίζω ότι εμείς συνεννοούμαστε σε μεγάλο βαθμό. Βρίσκουμε τα. Ναι, βρίσκουμε τα. Είναι σημαντικό να τα βρίσκεις με τους συνεργάτες σου. Είναι πολύ σημαντικό να βρίσκεις με τους συνεργάτες σου, με το προσωπικό σου, γιατί είναι και τη δουλειά σου. Okay. Πολύ απλό. Και τώρα να κλείσουμε επειδή έχουμε και δουλειά, αλλά θέλω να πεις έτσι του κόσμου τους λόγους για να με συνεργαστεί μαζί μας. Να σου πω ό,τι θέλεις για να με συνεργαστεί. Για να με συνεργαστεί μαζί σας, τους λόγους για να με συνεργαστεί μαζί σας. 100% είναι ειλικρίνεια. Είναι ζήτουλας, θέλει εξτραδάκι, θέλει να ταΐζουν, θέλει να ποτίζουν. Πάρτουν bonding. Πάρτουν bonding, ναι. Συνέχισε. Μια χαρά. Μια χαρά. Είμαστε καλοί. Συστήνω συνεργασία. Στην αρχή τέλος ήταν το communication, ήταν ok που την αρχή ήταν κάπως... Δεν ήταν ok που την αρχή, δηλαδή δεν τσατίσαμε εντελώς, αλλά... Στην πορεία. Κοίταξε, αποφάσισα, επειδή είπες μου, δώσ' μου ο chance μου, ήρθες και είπες μου, δώσ' μου ο chance μου και το βάζω ο chance σου και νομίζω έφυγε καλό. Οκ, μάλιστα. Και τώρα πάμε σε ένα που θέλει να αντιγράψει και να ανοίξει έναν παρόμοιο μαχαζί στην Πάφο. Εντάξει, στην Πάφο. Κεφάλαιο να έχει. Να μπορεί να είναι συμβούλευκες τα πρώτα του βήματα, ας πούμε. Τι να έκαμε. Τι να έκαμε. Ή κάποια λάθη που έκαμες και θέλεις να τα... αν τα ήξερες ότι θα γίνονται. Κοίταξε, τούτη δουλειά... Τεσενλέτ, ας πούμε. Τόσο δύσκολος ανταγωνισμός που ίσως να τον συμβούλευα και εμένα ανοίξει έτσι. Κοίταξε, θέλεις κεφάλαιο. Έναν το κρατούμενο. Και θέλεις όρεξη. Δηλαδή, αν είναι μια δική σου επιχείρηση, πρέπει να είσαι προετοιμασμένος ότι να δουλεύεις 10 ώρα, 12 ώρα και πολύ και παραπάνω. Για να φτάσεις. Και εσύ φαντάζομαι στη δική σου δουλειά να δουλέψεις παραπάνω ώρες. Μα ακόμα και ώρες για να φτάσεις. Δηλαδή, αν είναι κάτι δικό σου, πονείς το. Ναι, καταλάβω τι κάνεις. Και κεφάλαιο, λεφτά. Άρα βασικά ένας που έχει 100.000 για να τις έχεις ένα χρόνο να μην κάνει τίποτα και να του μείνουν. Ναι, βάρτε στην τράπεζα να το κίζονται. Μάλιστα. Εντάξει. Είσαι στο marketing και παπαριές και σε ευχαριστούμε για το όνομα του marketing και παπαριές. Να μπορείς να πεις ως τίτλο του. Τερκάζε σου απόλυτα. Εμένα? Ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Μάρκετινγκ και παπαριές από